Τη δική του συμβολή στην Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος θα καταθέσουν φορείς και παράγοντες της Μεσσηνίας με τον καθαρισμό του βυθού του λιμανιού της Καλαμάτας. Είναι μια πλειάδα φορέων και συλλόγων και πάνω σε αυτό θα θέλαμε να κάνουμε ένα κάλεσμα σε όποιον θέλει και νιώθει ότι το λιμάνι είναι κομμάτι της πόλης και κομμάτι της καρδιάς μας να έρθει όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να το καθαρίσουμε την Κυριακή, γιατί είναι κάτι το οποίο θα το απολαμβάνουμε όλοι μαζί. Ραντεβού την Κυριακή 7 του μήνα στις 11 το πρωί στην κεντρική προκυμαία του λιμανιού. Εμείς από την πλευρά μας έχουμε στείλει ενημερωτικά φυλάδια σε όλους τους αλλιευτικούς συλλόγους, σε όλους τους κυβερνήτες αλλιευτικών ή θαλαμικών σκαφών. Έχουμε κάνει μια σειρά από ενημερωτικές εκδηλώσεις σε δημοτικά σχολεία της περιοχής Καλαμάτας και προβολή ενημερωτικών φιλμ, ώστε και τα παιδάκια να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία όταν βγαίνουν στη θάλασσα. Και προβαίνουμε συστηματικά, ήδη έχουμε αρχίσει σε ελέγχους τόσο σε πλοία όσο και στα ξενοδοχεία της περιοχής αρμοδιότητάς μας. Δηλαδή θα ελεγχθούν από αυτή την άποψη όλα τα ξενοδοχεία και όλα τα πλοία που καταπλέουν στο λιμάνι της Καλαμάτας. Και της Κορώνης και της Δυτικής Μάνης. Ως εκπρόσωπος τόσο της διοίκησης της 120ΠΑ αλλά και της ηγεσίας της αεροπορίας, θα θέλαμε να είμαστε αρρωγοί σε κάθε προσπάθεια που γίνεται, κυρίως σε αυτό το κομμάτι, ως εκπρόσωπος του Σχολείου Θαλάσσιας Επιβίωσης της αεροπορίας. Έχουμε όχι μόνο στα πλαίσια της συνεργασίας, αλλά και υποχρέωση και στο λιμενικό να είμαστε αρρωγοί. Ούτως ή άλλως η συνεργασία μας είναι συνεχής και γι' αυτό θα διαθέσουμε τους δίτες μας για τον καθαρισμό του λιμένα της Καλαμάτας. Στα πλαίσια της Παγκόσμιας Μέρας Περιβάλλοντος, που γιορτάζεται την 5η Ιουνίου, στηρίζουμε όλη αυτή την οργάνωση, μαζί με το Λιμεναρχείο και με το Λιμενικό Ταμείο. Είμαστε αρρωγοί σε τέτοιες κινήσεις και λόγω της ιδιότητάς μας, αλλά και ως σωματείο. Όποια βοήθεια υπάρχει από εμάς και κυρίως σε προσωπικό επίπεδο, θα την παρέχουμε αμέριστα και πάντα θα είμαστε αρρωγοί σε τέτοιες κινήσεις. Το γραφείο του ΕΛΚΕΘΕ στην Καλαμάτα ξεκίνησε τη λειτουργία του το 2006 και σήμερα στεγάζεται στο κτίριο του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου και στο χώρο αυτό λειτουργεί και εργαστήριο χημικών και φυσικοχημικών αναλύσεων, το οποίο μπορεί να δέχεται δείγματα εκτός από τις προγραμματισμένες αναλύσεις από ποτάμια και όλη την παράκτια ζώνη του Μεσσηνιακού κόλπου σε περίπτωση που παρατηρηθεί κάποια μεταβολή σε κάποιο υδάτινο σώμα. Ιδίως κατά τη θερινή περίοδο, όπως έχει συμβεί και στο παρελθόν. Για να ενημερωθεί ο κόσμος για τη δραστηριότητα του ΕΛΚΕΘΕ, τις ερευνητικές δραστηριότητες, τον καλούμε να έρθει την Κυριακή στο λιμάνι της Καλαμάτας, για να τον ενημερώσουμε για τις ερευνητικές δραστηριότητες στη Μεσσηνία, την υπόλοιπη Ελλάδα. Συμμετέχουμε με όλες μας τις δυνάμεις στον καθαρισμό του λιμανιού της Καλαμάτας. Έχουμε ήδη ξεκινήσει, έχοντας καθαρίσει όλα τα λιμάνια και τις παραλίες της Δυτικής Μάνης, με τους τοπικούς φορείς και το Δημοτικό Σχολείο της περιοχής. Θα είμαστε πάντα δίπλα σας σε ό,τι προσπάθεια κάνετε σε αυτή την κατεύθυνση. Θεωρούμε τη θάλασσα και το λιμάνι της Καλαμάτας κομμάτι της ζωής μας. Από φέτος το Free Diving Club δραστηριοποιείται πλέον μόνιμα στην Καλαμάτα και με event αλλά και με μια συνεχή παρουσία για να προπονούμε αθλητές και φυσικά το θαλάσσιος χώρος και του λιμανιού και γενικότερα του Μεσσηνιακού κόλπου είναι το περιβάλλον που κινούμαστε, οπότε και εμείς πρόκειται την Κυριακή να είμαστε εδώ να βοηθήσουμε στον καθαρισμό του λιμανιού.